Καθώς πλησιάζουμε στο τέλος του δευτέρου κεφαλαίου, πάμε να δούμε καθημερινές συνήθειες για μακροχρόνια ανακούφιση από τους πονοκεφάλους, που λίγο πολύ είναι όλα όσα έχουμε πει μέχρι τώρα, απλά θα τα συνοψίσουμε. Σε γενικές γραμμές, η διατήρηση της ρουτίνας μπορεί να βοηθήσει τους ανθρώπους που υποφέρουν από πονοκεφάλους να τους κρατήσουν υπό έλεγχο. Οπότε πάμε να δούμε τι παρεμβάσεις μπορούμε να κάνουμε. Αρχικά, ως πρωινή ρουτίνα, μπορείς να ξεκινήσεις την ημέρα σου με σωστή ενυδάτωση και ένα καλό γεύμα που θα σε προστατέψει από πιθανό πονοκέφαλο από πείνα, και επίσης μπορείς να καταγράψεις τον ύπνο σου, την ποιότητα του ύπνου σου, για να δούμε αν έχεις πονοκέφαλο ή όχι, και επίσης μπορείς να συμπληρώσεις το ημερολόγιο πονοκεφάλου σου. Όσο αφορά την εγκύμναση, η εγκύμναση και η άσκηση γενικά πρέπει να είναι κάτι το οποίο θα είναι μέσα στην καθημερινότητά σου. Η καθημερινή άσκηση θα σε βοηθήσει να προστατέψεις τον οργανισμό σου από επεισόδια πονοκεφάλων, όπως επίσης και θα μειώσει την ένταση των πονοκεφάλων που μπορεί να έχεις. Μπορείς να κάνεις είτε γενική άσκηση, αεροβική άσκηση ή ό,τι απολαμβάνεις, όπως επίσης και συγκεκριμένο ασκησιολόγιο που θα δούμε στο επόμενο κεφάλαιο. Όπως είπαμε και πιο πριν, αν για παράδειγμα νιώθεις ότι η στάση σου επηρεάζει τον πόνο που αισθάνεσαι, μπορείς να κάνεις ασκήσεις ορθοσωμείας για μια καλύτερη στάση. Κατά τη διάρκεια της ημέρας θα σου πρότεινα να βάλεις μια υπενθύμηση για ενυδάτωση, ώστε να μην πάθεις αφυδάτωση και να μην σε πονάει το κεφάλι σου, και να προσέξεις την εργονομία σου κατά τη διάρκεια της εργασίας, ειδικά αν κάνεις καθιστική δουλειά. Μπορείς επίσης να κάνεις συχνά διαλύματα επίγνωσης, όπως είπαμε, τύπου body scan, που μπορείς να κάνεις 1 ή 5 λεπτά όσο θέλεις. Όσο αφορά τη διατροφή, πρέπει να κάνεις συχνά μικρά γεύματα για να μην ξεμένεις από ενέργεια, και εννοείται να καταγράψεις πιθανούς πυροδότες που πιστεύεις ότι μπορεί να σου ξεκινούν πονοκεφάλους. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις κάποιο συμπλήρωμα διατροφής αν χρειάζεται, και θα σου έλεγα να προσέχεις την καφεΐνη, γιατί η υπέρμετρη δόση καφεΐνης μπορεί να πυροδοτήσει πονοκεφάλους, αλλά και επίσης όταν η καφεΐνη αποβάλλεται από τον οργανισμό, και αυτό μπορεί να σου πυροδοτήσει κάποιο πονοκέφαλο. Όσο αφορά τώρα τη διαχείριση του άγχους, μπορείς να χρησιμοποιήσεις τεχνικές χαλάρωσης που είπαμε πριν, μπορείς να επισκεφθείς έναν επαγγελματία υγείας για να σε κατευθύνει, και γενικά μπορείς να κάνεις όλα όσα αναφέραμε στο προηγούμενο κεφάλαιο, στο stress management. Κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό και δεν πρέπει να ξεχνάς είναι η υγιεινή του ύπνου σου. Διατήρησε ένα πρόγραμμα το οποίο θα ξυπνάς κάθε μέρα την ίδια ώρα, προσπάθησε να λαμβάνεις επαρκή ποσότητα ύπνου, όχι πάρα πολύ, όχι πάρα πολύ λίγο. Προσπάθησε να δημιουργήσεις μια ρουτίνα για να σε βοηθήσει. Χαλάρωσε, σβήσε τα φώτα, άφησε το κινητό σου, δημιούργησε ένα περιβάλλον που να θέλεις να σε κάνει να κοιμηθείς, και επίσης μείωσε την θερμοκρασία, όπως είπαμε, στο δωμάτιο. Γενικά φτιάξε ατμόσφαιρα. Ο σωστός και καλός ύπνος και η καλή ποιότητα ύπνου θα σε βοηθήσουν από το να μην έχεις πονοκεφάλους. Και εννοείται, κάνε έναν εβδομαδιαίο επανέλεγχο, δες την πρόοδό σου μέσω του ημερολογίου σου, συζήτησε την πρόοδό σου με εκείνον που σε παρακολουθεί. Αν παίρνεις αγωγή προφυλακτική, προσπάθησε να την λαμβάνεις συστηματικά, και σε γενικές γραμμές προσπάθησε να πάρεις την κατάσταση στα χέρια σου.